Φίλες και φίλοι, καλή σας πέρα. Σπέρα. Τέλος πάντων. Καλησπέρα σας. Ναι. Είμαι νέος χρήστη YouTube και αποφάσισα να ανεβάσω ένα βίντεο έτσι για να μην το έχω άδειο το κανάλι μου και κάθεται έτσι, να έχω κανένα βίντεο. Ναι, τέλος πάντων. Θα σας δείξω σήμερα με έναν πολύ απλό τρόπο πώς μπορείτε να κατεβάσετε και να κονβερτάρετε σε MP3 ό,τι βίντεο από το YouTube θέλετε, βίντεο κλιπ και τέτοια, ώστε να τα βάλουμε στο κινητό μας, στο MP3, στο MP4, στο iPod, ξέρω εγώ, όπου θέλετε. Ωραία, ξεκινάμε λοιπόν. Μπαίνουμε στο ίντερνετ, YouTube, όπως πάντα, και τώρα πληκτρολογούμε όποιο τραγούδι θέλουμε να κατεβάσουμε. Εγώ θέλω ένα του Jay-Z, το Popping Tags, και να το σε instrumental θα το κατεβάσω, δεν πειράζει. Ωραία, πατάμε pause ώστε να μην αρχίσει. Βέβαια δεν θα συμβεί κάτι άμα παίζει. Και εδώ πέρα πίσω από τη λέξη YouTube, αλλά μετά από την τελεία, προσθέτουμε το PWN, το γνωστό Pwn, και πατάμε ένα Enter. Και εδώ μας βάζει σελίδα λήψης, μας έχει εδώ download this video as FLV ως MP4, as MP3 audio file, tools and tricks, convert to other formats και άλλα. Μας ενδιαφέρει το MP3 audio file, αν και μπορούμε να το κατεβάσουμε και σε άλλες μορφές. Ωραία, MP3. Πατάμε το YouTube MP3, μιας και είναι, εμένα μου αρέσει πολύ. Και έτοιμο. Video successfully converted to MP3, το λέει κιόλας. Ωραία, έγινε το convert σε MP3, τίτλος, πόση διάρκεια έχει το τραγούδι, εδώ είναι το link στο YouTube και download, το πατάμε. Να και το μέγεθος 4,4 MB. Τελειώσαμε, απλό. Πολλοί τον ξέρετε τον τρόπο, πολλοί όμως μπορεί να μην τον ξέρετε. Σας τον δίνω εγώ έτσι για να τον μάθετε. Λοιπόν, μιας και είμαι νέος χρήστης, αν θέλετε μου κάνετε subscribe, like, και για να με βοηθήσετε να προχωρήσω ώστε να βγάλω και άλλα βίντεο, να μην σας αφήσω έτσι, καμάρια μου. Λοιπόν, ok, thanks, and και τα λέμε. Yes.